Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Παρακολουθείτε το Δελτίο Ειδήσεων του Attica TV. Σήμερα είναι Παρασκευή, 8 του μήνα και φυσικά θα ξεκινήσουμε από τη Βουλή, καθώς βρίσκεται σε εξέλιξη αυτή την ώρα η συζήτηση για την κύρωση του πρωτοκόλου ένταξης των Σκοπίων στο ΝΑΤΟ. Είχε προηγηθεί ανάρτηση του Πάνου Καμένου, η οποία ανέφερε ότι η προαναγγελθήσα διαγραφή του Παπαχριστόπουλου θα πραγματοποιηθεί αφού λάβει ο ίδιος το λόγο ως πολιτικός αρχηγός στο Κοινοβούλιο. Μάλιστα, έγραψε χαρακτηριστικά ότι αν κατατεθεί τώρα διαγραφή του Παπαχριστόπουλου εννοούσε, θα το αφαιρέσουν το λόγο πραξικοπηματικά από σήμερα. Λοιπόν, τώρα υπάρχουν διάχυτες πληροφορίες για ένα γεγονός που αφορά τον κύριο Νικολόπουλο, που φέρεται να υπέβαλε μήνυση στην ασφάλεια σε βάρος του Προέδρου των ΑΝΕΛ, Πάνου Καμένου, για εκβιασμό. Το πρωί, όπως όλοι θα γνωρίζετε, απορρίφθηκαν οι ενστάσεις αντισταγματικότητας για την κύρωση του πρωτοκόλλου που κατέθεσαν οι ΑΝΕΛ και η Χρυσή Αυγή. Μέχρι αυτή τη στιγμή αυτό που έχει κάνει εντύπωση στη Βουλή είναι η ομιλία του κυρίου Παπαχριστόπουλου σε κλίμα έντονης συγκίνησης και με απολογητικό, θα μπορούσαμε να πούμε, ύφος. Θα πάμε μέχρι τη Βουλή. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι στο βήμα είναι ο κύριος Θεοδωράκης. Να πάρουμε μια ιδέα και θα τα συζητήσουμε όλα με τον Μάκη Θεοδόση, τον δημοσιογράφο. Οι βουλευτές που αλλάζουν κόμματα και άποψη ανάλογα με την ημέρα και την ώρα και πολιτικοί που καθοδηγούνται μόνο από δημοσκόπους και διαφημιστές. Καμία αρχή, κανένας πυρήνας και πολύ φοβάμαι ότι δεν υπάρχει καν σπονδυλική στήλη. Ό,τι να είναι, αρκεί αυτό το ό,τι να είναι να μεταφράζεται σε ψηφαλάκια. Να επεκταθεί το ΝΑΤΟ στα Βαλκάνια. Ένα παλιό διαχρονικό ερώτημα. ΣΥΡΙΖΑ ναι, Νέα Δημοκρατία όχι. Και μετά απορούμε γιατί ο κόσμος έχει χάσει κάθε εμπιστοσύνη στους πολιτικούς. Θέλω εδώ, κυρίες και κύριοι, να απαντήσω στους πολέμιους του κινήματός μας που τάχα αναρωτιούνται γιατί ψηφίσαμε εμείς την Συμφωνία των Πρεσπών και γιατί ψηφίζουμε σήμερα την εισδοχή της μικρής αυτής βαλκανικής χώρας στο ΝΑΤΟ. Παριστάνουν πως δεν γνωρίζουν επίσημες θέσεις, προσωπικές δηλώσεις, αποφάσεις συνεδρίων και οργάνων. Και επειδή οι θεωρίες συνωμοσίας τώρα με το Netflix είναι πια ψωμοτήρι, ο κάθε πικραμένος γράφει και ένα δικό του τρελό σενάριο. Τι πιέσεις, προσέξτε, τι πιέσεις ασκούσε η Αμερικάνικη πρεσβεία. Τι ρόλο έπαιξε ο πρέσβης, ο Πάιακ, σε αυτή τη ψήφιση της συμφωνίας. Μάλιστα. Ακούστε. Ο πρώτος παραλογισμός. Να διαδίδεις ότι κάποιος πιέζει κάποιον για να κάνει αυτά που ήδη έχει αποφασίσει να κάνει και που ήδη έχει δηλώσει με πολλές δηλώσεις δημοσίως ότι θα τα κάνει. Ας παραβλέψουμε όμως αυτό το λογικό χάσμα και να πάμε σε μία άλλη σκέψη. Αν δεχτούμε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, αν δεχτούμε ότι μία πρεσβεία πιέζει Έλληνες πολιτικούς να πούν ναι σε μία συμφωνία, τότε φαντάζομαι είναι λογικό να υποθέσουμε ότι μία άλλη πρεσβεία που θέλει διακαώς το όχι πιέζει αντιστοίχως κάποιους άλλους Έλληνες πολιτικούς. Εκτός αν μας πείτε το πλέον κομμουνιστικό ότι μόνο οι Αμερικανοί πιέζουν και όλοι οι άλλοι κάνουν απλώς δεήσεις και ανάβουν κεριά. Αν λοιπόν όλοι πιέζουν, αν λοιπόν όλες οι πρεσβείες πιέζουν, όσοι ψήφισαν όχι το έκαναν επειδή άκουσαν την ρωσική πρεσβεία. Θα συμβούλευα κάποια στελέχη της Νέας Δημοκρατίας να αλλάξουν ρότα. Γιατί, έτσι όπως πάνε, τους βλέπω στην επόμενη επέτειο του Πολυτεχνείου να διαδηλώνουν αλαμπρατσέτα Σκουρλέτης και Γεωργιάδης μαζί. Μάλιστα. Στο βήμα αυτή τη στιγμή είναι ο κύριος Θεοδωράκης. Έχει ένα ενδιαφέρον η τοποθέτησή του, καθώς η Συμφωνία των Πρεσπών ήταν και η αιτία για τη διάλυση της κοινοβουλευτικής ομάδας. Ωστόσο, για αυτό το θέμα θα βάλουμε μία ανωτελεία.
Θα περάσουμε στο επόμενο μας θέμα και είναι η συνέντευξη που παραχώρησε αποκλειστικά στο δελτίο μας ο Θεόδωρος Πάγκαλος. Τα έβαλε με όλους και με όλα. Μάλιστα, όπως είπε χαρακτηριστικά για το ταξίδι του Τσίπρα στην Τουρκία, ότι δεν είχε λόγο να πάει. Έπρεπε να γυρίσει όταν ο Ερντογάν επικήρυξε τους 8 στρατιωτικούς που έχουν πολιτικό άσυλο, που τους δόθηκε πολιτικό άσυλο στην χώρα μας. Με αφοπλιστική πραγματικά ειλικρίνεια, παραδέχτηκε αρκετά πράγματα του παρελθόντος, έκανε και τον προσωπικό του λογαριασμού και σε αυτή τη στιγμή να δούμε το πρώτο μέρος της συνέντευξης. Νομίζω ότι δεν είχε κανένα λόγο να πάει στην, ο κ. Τσίπρας στην Τουρκία. Ο μόνος λόγος είναι ότι προσπάθησε, όπως έκανε και στις σχέσεις με τα Σκόπια, να δημιουργήσει μια επιτυχία για να την μπορεί να εκλογικά να την εκμεταλλευτεί. Και ο ξεφτελισμένος Τσίπρας, ο οποίος πάει να συναντήσει τον Ερντογάν χωρίς λόγο, μόνο για προεκλογικούς λόγους, ενώ έχουν επικηρύξει ο Ερντογάν, παίρνοντας προφυλάξεις, να είναι μέσα στο αεροπλάνο ο Έλληνας Πρωθυπουργός, έχουν επικηρύξει τους Τούρκους αξιωματικούς, οι οποίοι από την ελληνική δικαιοσύνη έχουν αποκτήσει δικαίωμα ασύλου. Αυτό για ποιο λόγο θεωρείτε ότι το έκανε ο Ερντογάν λίγες ώρες πριν φτάσει? Για να τον ξεφτυλίσει. Να είναι ξεφτυλισμένος ο Τσίπρας. Να κάνει αγκουγού αγκουγά. Δηλαδή πώς κάνει... έπρεπε να αντιδράσει, θεωρείτε? Ποια θα ήταν μια σωστή πολιτική αντίδραση? Πίσω. Να του πει επικηρύσεις μέσα στη χώρα μου, εις βάρος των δικαστικών αποφάσεων. Οι άνθρωποι αυτοί είναι αθώοι. Εν μεταξύ είχε πει φοβερά ψέματα στον ελληνικό λαό. Ότι θα σκίσει τα μνημόνια, ότι θα βρει άλλα χρήματα. Μεταξύ άλλων πρόκειται να πάρει. Είπε κάτι διαφορετικό από ό,τι λέγανε οι προηγούμενοι. Βέβαια. Είπε, δηλαδή, κανένας πολιτικός δεν έχει πει ψέματα όλα αυτά τα χρόνια στο λαό? Όχι, συστηματικά, αλλά ψέματα λέγαμε στο λαό που ήξερε ο λαός ότι ήταν ψέματα. Γιατί το ήξερε ο ψηφοφόρος του Πασόκ ότι ήταν ψέμα το γεγονός ότι δεν παραβιάζαμε τον νόμο που είχε ο Πεπονής φέρει για το ΑΣΕΠ. Όταν ο ίδιος ζητούσε ρουσφέτη, δηλαδή να πάρει τη θέση κάποιου άλλου, ο δικός του υποψήφιος, ο δικός του γιος, ο δικός του ανιψιός, η δικιά του κόρη, η δικιά του ανιψιά, και όταν ταυτόχρονα οι ίδιοι ψηφοφόροι του Πασόκ δεν εκλέγανε τον Σάκη Πεπονή. Τον άνθρωπο που έκανε κοσμογονία, δηλαδή. Κάνω αυτό το ερώτημα, γιατί παρακολουθούμε ότι ο Τσίπρας και η κυβέρνηση του Τσίπρα έχει τη μεγαλύτερη αντιπάθεια σε πολιτικό επίπεδο. Ένας πολιτικός που είναι νέος και κυβερνεί για πρώτη φορά. Εγώ τους μισώ, γιατί δεν άφησε τίποτα όρθιο. Τι εννοείτε? Εγώ παρανόμως, δεν το λέω, το λέει ο κύριος Τσακαλώτος σε έγγραφό του που μου έχει στείλει. Λέει ότι παρανόμως σας κρατάμε τα λεφτά σας. Είναι νόμος του κύριου Τσίπρα, που τον παραβιάζουν τον νόμο αυτόν. Κτηνοδός και παρανόμως. Δεν έχουν αφήσει όρθιο σύνταξη, συνταξιότητας στα μνημόνια, είμαστε πάντα. Γιατί χρωστάγαμε πάντα στο εξωτερικό. Το μνημόνιο δεν έφερε την κρίση. Η κρίση έφερε το μνημόνιο. Τι είναι το μνημόνιο? Είναι μια σειρά από υποχρεώσεις για να μην αυξηθεί το χρέος. Μας είπαν δηλαδή οι συνεταιροί μας, δίνοντάς μας πρωτοφανές ποσό χρημάτων, το οποίο για πρώτη φορά δίνανε σε μια χώρα, γιατί το διεθνές νόμισμα ήταν ανύπαρκτο στο ευρωπαϊκό νόμισμα. Μας είπανε λοιπόν, θα σας κρατήσουμε στο ευρώ, θα σε βουλιάξουμε. Δεν το είπαν όλοι. Οι Γερμανοί, που είναι σοβαροί άνθρωποι, είπανε πόσα θέλετε να σηκωθείτε να φύγετε από το ευρώ. Δεν μας ενδιαφέρεται. Δεν μας ενδιαφέρει να έχουμε την Ελλάδα στο ευρώ. Θα μπορούσε να ήταν μια λύση αυτό, να γυρίσουμε στην δραχμή? Όχι, η λύση δεν θα ήταν. Γιατί κάποιοι την υποστήριξαν τότε. Κάποιοι λήθοι την υποστηρίζουν. Ή κάποιοι πολύ πλούσιοι. Γιατί ο λαός θα πέθανε από την πείνα.
Αυτό ήταν το πρώτο μέρος. Ακολουθεί το δεύτερο που πραγματικά έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να καθίσετε και να το δείτε. Ας το παρακολουθήσουμε. Υπάρχει η πλειοψηφία του ελληνικού λαού, όπως έφερε τον Τσίπρα γιατί πίστευε σε μια αλλαγή, τώρα θέλουν να απαλλαγούν από τον Τσίπρα και θέλουν να έχουν εμπιστοσύνη στην ιδιωτική πρωτοβουλία και στις επενδύσεις, στις ξένες και στις ιδιωτικοποιήσεις. Τις οποίες εκπροσωπεί ποιος τον ελληνικό πολιτικό κόμμα? Ο κύριος Μητσοτάκης. Έχει κάνει δύο πράγματα τα οποία εγώ πρόσεξα εις ανύποπτο χρόνο και κέρδισε την καρδιά μου. Μίλησε για απολύσεις στο δημόσιο τομέα. Η απόλυση είναι κακιά λέξη. Δεν πρέπει να λέγεται. Βεβαίως να απολυθούν δημοσίοι υπαλλήλοι. Καθαρίστριες, σερβιτόρες της Ολυμπιακής αεροπορίας, γιατί έπρεπε, σας παρακαλώ, που ήταν η πολιτική των κυβερνήσεων του ΠΑΣΟΚ, στον οποίο ήμουν μέλος εγώ, οι αεροσυνοδοί της Ολυμπιακής αεροπορίας, άντρες και γυναίκες, να είναι μόνιμοι οι δημοσίοι υπάλληλοι. Σερβιτόροι δεν είναι. Ναι. Σερβιτόροι με ένα ειδικό σεμινάριο περί κινδύνων. Και το άλλο? Το δεύτερο είναι ότι δεν ψήφισε τον Προκόπη Παυλόπουλο για πρόεδρο της Δημοκρατίας, επειδή ο Προκόπης Παυλόπουλος είχε συναλλαγή με την αριστερά, γιατί ο κύριος Τσίπρας είναι το κόμμα των Μπαχαλάκηδων, των εξαρχείων, οι οποίοι είναι 30% του ελληνικού εκλογικού σώματος πλέον. Πάντως, κύριε Πάγκαλε, το θέμα είναι ότι έτσι όπως είναι τα πράγματα στη χώρα μας, υπάρχει το περιθώριο άσκησης εξουσίας με ιδεολογικό χαρακτήρα, είναι μονόδρομος? Βεβαίως, βεβαίως. Φιλελευθερισμός είναι η ιδεολογική κατεύθυνση, είναι η επαναφορά της αγοράς, η επαναφορά των ιδιωτικών επενδύσεων, η ενίσχυση της, στο στραβάτημα της παρανομίας. Τι είναι αυτοί οι δικαστές που καθυστερούν, που λέει ο Πολάκης κάθε τόσο? Να τους απολύσουμε. Γιατί δεν προθέτει τη λέξη απόλυση στη διαπίστωση? Εγώ θα ήμουν με τον Πολάκη. Δεν με ενδιαφέρει αν καπνίζει και αν χορεύει ζεμπέκικα. Το βρίσκω απλώς γκροτέσκο, αλλά... αλλά συμπαθείτε το χαρακτήρα. Ναι, ναι, συμπαθώ το χαρακτήρα. Απόλυσέ τους στους δικαστές που παίρνουν φαγιά, που καθυστερούν. Αν και εδώ υπάρχουν σοβαρά ζητήματα. Δημοκρατίας. Δημοκρατίας, βέβαια. Και αυτό το λέτε με αφορμή τα τελευταία γεγονότα που έγιναν στο Κοινοβούλιο? Είναι δυνατόν να γίνονται 302. Γιατί λέει 6 βουλευτές είναι ταυτόχρονα στη βουλευτή και στην αντιπολίτευση. Τι είναι αυτό? Πού το προβλέπει το σύνταγμα μας? Άρα εσείς φαντάζομαι ότι διαφωνείτε με όλη αυτή την κατάσταση που επικρατεί γενικά στο ελληνικό κοινοβούλιο το τελευταίο διάστημα? Διαφωνώ πλήρως. Και θέλω να σας πω ότι ο ελληνικός λαός θα αποφασίσει, βεβαίως, δεν έχει σημασία η δικιά μου γνώμη, εάν θέλει βουλευτές με διδακτορικό ή θέλει βουλευτές δημοδιδασκάλους. Οι 80 από τους 146 είναι δάσκαλοι του δημοτικού. Να πάμε και λίγο στο κίνημα αλλαγής. Είσαστε ευχαριστημένος από την πορεία του? Όχι, όταν συναντούσα την κυρία Φόφη, τη γεννήματα που είναι πρόεδρος, της είπα στην τελευταία μας συνάντηση: Φόφη, προχωράς στην εκλογή πρόεδρου. Καλά κάνεις. Αλλά πρόσεξε δύο πράγματα. Δεν είναι δυνατόν να αποτελέσετε οτιδήποτε ενιαίο εάν δεν λύσεις δύο θέματα. Το πρώτο είναι τι κόμμα είσαστε. Μου λέει τρίτο ή τέταρτο. Λέω εγώ θα πω τρίτο. Δεύτερο κόμμα υπάρχει περίπτωση να είσαστε? Μου λέει όχι. Λέω τότε οφείλεις να πεις προς ποιο από τα δύο κόμματα πρόσκεισε Ελευθέρως. Ρώτα τους αυτούς που θα έρθουν σε συνεδριώσεις στην κεντρική της Επιτροπή. Προς τα πού είμαστε, παιδιά, προς τον Μητσοτάκη ή προς τον Τσίπρα? Απλά και κατανοητά.
Αλλά αν δεν το ξεδιαλύεις αυτό, δεν μπορείς να είσαι τρίτο κόμμα. Το δεύτερο που τους είπα. Λύσε το θέμα τι είσαι. Συνομοσπονδία κομμάτων, εκλογική ομοσπονδία, έχει διαπραγματευτεί ή είσαι κόμμα μετάσης. Αν είσαι κόμμα μετάσης, το ποτάμι δεν επιτρέπεται να είναι κόμμα. Και ο κ. Σταύρο Θεοδωράκης δεν επιτρέπεται να είναι αρχηγός κόμματος. Πες του ότι είναι αρχηγός τάσεως, δώσ' του ένα σημαντικό ρόλο. Κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος, ξέρω εγώ κάτι να βγαίνει, να μιλάει στη Βουλή κατά τόσο, αλλά μην τον ανεχθείς ως κομματικό ούτε καμίνης ούτε τίποτα. Όλοι όσοι βάλουν μαζί σου και ιτηθούν, γιατί εσύ θα κερδίσεις, είναι δεδομένο. Απλώς και μόνο γιατί έχει το όνομα του πατέρα της. Εσύ θα κερδίσεις. Σε όλους τους άλλους πες τους ότι ζητώ να συμφωνήσουμε πριν από τις εκλογές, γιατί μετά τις εκλογές θα είναι δύσκολο. Μου απάντησε λοιπόν ότι, ξέρεις, λέει Θοδωρέ, αν πω ότι κλείνω προς το ΣΥΡΙΖΑ, θα χάσω προς τη Νέα Δημοκρατία. Λέω, γιατί είσαι στο κόμμα του 40% και έχεις 7%. Το 33% κόπο έχει πάει. Πού πήγε το 33%? Μου λέει, πήγε στην αποχή στο ΣΥΡΙΖΑ. Εκεί πρέπει να στραφείς. Στην αποχή και στο ΣΥΡΙΖΑ. Από εκεί θα τους ανακτήσεις. Εγώ είπατε πολύ σωστά στην αρχή ότι το νοποθετηθώ μεταξύ Κινάλ και Κυριάκου Μητσοτάκη και Νέας Δημοκρατίας έπρεπε να ξεπεράσω συνήθειες μιας ζωής. Τον κύριο Μητσοτάκη δεν τον ψήφιζα ποτέ, ούτε θα τον ψήφιζα ποτέ, εάν δεν είχε το θάρρος να υπερισχύει σε δύο βασικά θέματα εμένα, ποιος είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας και ποιος είναι αν απολύει ο Πρωθυπουργός ή όχι. Ο Πρωθυπουργός, κατά την άποψή μου, πρέπει να απολύσει ενώ δημόσιο υπάλληλος στους τρεις. Να απολύσει με μανία, να απολύσει με ευχαρίστηση, όχι να μετασουώσει τίποτα. Άρα δεν ψηφίζετε Κινάλ. Όχι, δεν ψηφίζω Κινάλ. Όχι, δεν ψηφίζω Κινάλ γιατί πιστεύω ότι το Κινάλ δεν έχει σαφή πολιτική θέση και αποτελεί ομοσπονδία κομμάτων. Αν αφαιρέσει το ποτάμι, η κυρία Φόφη γεννηματά απέτυχε ως πρωθυπουργός, ως μέλλον πρωθυπουργός και ο αρχηγός κόμματος. Γιατί να την ψηφίσω, για να χάσουμε τον καιρό μας. Δουλέψαμε με τον Ανδρέα Παπανδρέου, με τον Γιώργο Παπανδρέου, με τον εγγονό του Γεωργίου Παπανδρέου. Φτάνει πια. Μάλιστα. Να μην μου κλέβει παρανόμως ο Τσίπρας στην σύνταξή μου. Να μου τη δίνει για να μπορέσω να ζήσω με 500 ευρώ, 600 ευρώ, όσα δημιουργάς. Έχετε κατηγορηθεί πάρα πολύ για αυτή σας τη δήλωση, ότι ζω στα όρια της φτώχειας. Όποιος έρθει, τι λέγα ψέματα, τι λέει. Όχι, αλλά το θεώρησαν προκλητικό όταν άνθρωποι ζουν με 380 και δεν έχουν καταφέρει ποτέ στη ζωή τους να βγάλουν κάτι περισσότερο όλα αυτά τα χρόνια. Ποιο όλα αυτά τα χρόνια. Οι συνταξείς μου, ξέρετε πόσα ήταν. 7.500 ευρώ. Εγώ δεν λέω ότι οι βουλευτές πρέπει να έχουν σύνταξη 7.500. Ας αποφασίσει ο ελληνικός λαός τι είχαμε αρχίσει να το λέμε αυτό. Τι είδους βουλή θέλουμε. Θέλουμε βουλή με καρακιόζητες, θέλουμε βουλή με προσωπικότητες. Για να πάρεις προσωπικότητες πρέπει να τις αγοράσεις. Εγώ έχω υπηρετήσει 32 χρόνια τον ελληνικό λαό. Έφτασα σε ένα σημείο που δεν θέλω πια να τους υπηρετήσω. Γιατί δεν έχετε να δώσετε, γιατί έχετε αποκλειστεί από τον λαό. Δεν έχω να δώσω. Δοκίμασα ποικιλοτρόπος, ξέρω τι είναι καλό για τη χώρα, δεν ξέρω τι είναι καλό για το λαό, δεν ξέρω αν υπάρχει ο λαός ο ελληνικός. Και πιστεύω ότι το ίδιο απογοητευμένος τελειώνει ο καθένας που ασχολείται με αυτό το πράγμα. Με την ελληνική πολιτική ζωή δηλαδή. Έχετε μετανιώσει για κάτι σε όλη σας την πορεία, την πολιτική σας πορεία? Έχω μετανιώσει γιατί ανέλαβα ευθύνες που δεν μου ανήκανε. Άρα δεν ήταν το χειρότερο. Όπως η υπόθεση ο Τσαλάν, οι ευθύνες για τα ίμια.
Όχι ότι τα πράγματα είναι έτσι, όπως τα λέει η αριστερά, αλλά, εν πάση περιπτώσει, μπορούσε να τα συμμεριστώ με κάποιον άλλον. Σε μια περίπτωση υπήρχε πρωθυπουργός ο κ. Σιμίτης και υπουργός άμυνας ο κ. Μακαρίτης και ο Σέρδης και ο Αγιεθά κ. Λιμπέρης, το νούμερο αυτό. Και στην άλλη περίπτωση υπήρχε υπουργός, πρωθυπουργός και υπουργός. Κατά την γνώμη μου, ο πρωθυπουργός έπρεπε να χειριστεί όπου ο ίδιος την υπόθεση του Σαλάν, γιατί ήταν η υπόθεση πολέμου, ειρήνης, και εγώ εξασφάλισα την ειρήνη για τον ελληνικό λαό, γιατί αυτό ήταν η δουλειά του Υπουργού Εξωτερικών. Και έβαλα την Κύπρο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι το κατόρθωμά μου και θα είμαι περηφάνος για αυτό μόνο το πράγμα. Μάλιστα. Αυτή ήταν η συνέντευξη του Θεόδωρου Πάγκαλου στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του καναλιού μας. Χυμαρόδης, σκληρός, αλλά αυτός είναι ο πρώην υπουργός. Όμως εμείς θα πάμε στη Βουλή. Στη τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον Μάκη Θεοδόση. Καλησπέρα, Μάκη. Καλησπέρα, Αλεξάνδρα. Λοιπόν, είδαμε μέχρι αυτή τη στιγμή κάποιες διαδικασίες που έχουν προηγηθεί. Ωστόσο, εσύ έχεις πληροφορίες και παρασκηνιακά γεγονότα να μας διηγηθείς. Αυτή τη στιγμή στο βήμα είναι ο Σταύρος Θεοδωράκης, πριν από λίγο ολοκλήρωσε την ομιλία του και τώρα είναι ο αρχηγός της Χρυσής Αυγής, κ. Μιχαλογιάκος. Χαρακτηριστικό σημείο του κ. Θεοδωράκη στην ομιλία του ήταν ότι υπερασπίστηκε την συμφωνία. Θεωρεί ότι αν δεν την ψηφίσαμε θα παίρναμε χειρότερη συμφωνία στο μέλλον. Και αυτό έλειπε να μην την υπερασπιστεί μετά τη διάλυση και τη κοινοβουλευτική εβδομάδα. Του στήχησε που ουσιαστικά το πολιτικό του παρόν στο κοινοβούλιο. Και συμπλήρωσε ότι το κόμμα του δεν θα διαλυθεί από την εκβουλευτική εβδομάδα, αλλά από μη ψήφιση σε ερχόμενες εκλογές. Και δήλωσε πεπισμένος ότι θα μπει στη Βουλή. Βέβαια, να πούμε λίγο στο χρονικό της ημέρας, Αλεξάνδρα, σημειώνει τον Νίκο Φωτιά, ο οποίος ήταν αρκετά καθαρός στην πτήση του. Μάλιστα, κερδίσαμε πράγματα από τη συμφωνία που τα είχαν παρατήσει οι προηγούμενες κυβερνήσεις και μάλιστα σε μια συζήτηση που είχαμε στο καφενείο της Βουλής όταν τελείωσε η ομιλία του, το ρωτήσαμε εάν θα απαντήσει στον Πάνο Καμένο που επέρχεται η ομιλία του σε λίγα λεπτά. Γύρισε και μας είπε ότι εγώ δεν πρόκειται να μπω σε αντιδικία, αλλά έχω έτοιμη τη δική μου μίση. Να σημειώσουμε εδώ ότι ο Νίκος Δημολόγης... Δεν σε ακούσαμε καθαρά, Μάκη, επανέλαβε λίγο την τελευταία σου έκφραση, την τελευταία σου πρόταση. Δεν θα αντιδικήσει με τον Πάνο Καμένο. Δεν θα αντιδικήσει, αλλά θα αντιδικήσει τη δική του έτοιμη. Αποκάλυψε, θα αντιμετωπίσει ο Πάνος Καμένος στο πατήρι που εκεί. Μάκη, επειδή δεν έχουμε πολύ καλή επικοινωνία, να κλείσουμε και να σε πάρουμε σε λίγα λεπτά να πάμε στο επόμενό μας θέμα. Παραδόθηκε το πόρεσμα της Ανεξάρτητης Επιτροπής Διαχείρισης Πυρκαγιών στην Ελλάδα. Το πόρεσμα δεν αναφέρεται συγκεκριμένα στη φωνική πυρκαγιά στο μάτι, αλλά στην κακοδαιμονία της ελληνικής διοίκησης όσο αφορά την πυροπροστασία στη χώρα μας. Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε την Αλεξάνδρα Κατσαρού να μας πει τι ακριβώς αναφέρει το πόρεσμα. Αλεξάνδρα, δεν αναγράφει ονόματα. Δεν αναγράφει ονόματα, δεν αναγράφει ούτε και συγκεκριμένα τη λέξη Μάτι Αττικής, αλλά κάνει μία αναφορά εκτεταμένη στις μεγάλες πυρκαγιές που συγκλώνησαν τη χώρα τις τελευταίες δεκαετίες, καταλήγοντας στις αδυναμίες και τις αναποτελεσματικές μεθόδους που ακολουθεί το ελληνικό κράτος όταν έρθει η ώρα της πυρκαγιάς. Οι οποίες, να πάρουμε το Μάκη πάλι. Οι οποίες, Αλεξάνδρα, κυρίες και κύριοι, συνίστανται στην έλλειψη ενιαίου και κοινού σχεδιασμού αντιπυρικής προστασίας, στην απουσία αντιπυρικών σχεδίων. 45 διαφορετικοί φορείς θα πρέπει να εμπλακούν
θα πρέπει να εμπλακούν για να γίνει αποτελεσματικός επιτέλους αυτός ο μηχανισμός της πυροπροστασίας, αλλαγή χρήσης της γης, ένα αλλαλού μεταξύ τους υπηρεσίες δεν συνεννοούνται, δεν υπάρχει κανένα πνεύμα συνεργασίας μεταξύ πυροσβεστικής και δασικής υπηρεσίας συγκεκριμένα αναφέρει το πόρισμα. Και μάλιστα καταλήγει στο ότι ακόμα και οι ίδιοι οι εμπλεκόμενοι φορείς και συγκεκριμένα οι πυροσβέστες δεν είναι επαρκώς καταρτισμένοι για να αντιμετωπίσουν τέτοιες περιπτώσεις. Και μάλιστα το πόρισμα αναφέρει ότι αντιμετωπίζουν τις δασικές πυρκαγιές όπως τις αστικές, ενώ υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ τους. Τώρα, Αλεξάνδρα, η επιτροπή αυτή πρότεινε να αρχίσει το ελληνικό κράτος επιτέλους να δίνει έμφαση στην καταστολή και όχι στην πρόληψη και όχι στην καταστολή. Mm-hmm. Πρότεινε τη δημιουργία ενός νέου οργανισμού για την διαχείριση και οργάνωση των υπηρεσιών αυτών των 45 φορέων. Αλλά αν θέλεις την άποψή μου, Αλεξάνδρα, ένας ΟΔΠ, όπως ονομάζεται, όπως προτείνουν αυτόν τον οργανισμό να ονομαστεί, δεν αρκεί. Αυτό που χρειάζονται αυτή τη στιγμή τώρα εκατοντάδες συγγενείς των 100 νεκρών, γιατί οι νεκροί περιμένουν, Αλεξάνδρα, είναι συγκεκριμένα ονόματα. Κανένα όνομα δεν δίνει το πόρισμα αυτό. Το περίμεναν όλοι, αλλά δεν καταλογίζει ευθύνες σε κανένα πρόσωπο συγκεκριμένα ή έστω σε μία, δύο ή τρεις υπηρεσίες που εκείνη την ημέρα είτε ολιγόρησαν, είτε δεν συντονίστηκαν σωστά, είτε δεν προέβλεψαν την εξάπλωση και την επέκταση της φωνικής αυτής πυρκαγιάς. Έτσι, αυτό που περιμένουμε τώρα είναι πότε η δικαιοσύνη θα ξεκινήσει να απαγγελεί ίδια τις ευθύνες. Πορίσματα έχουμε πολλά, Αλεξάνδρα. Έχουμε αυτό το σημερινό από την ανεξάρτητη αρχή διερεύνησης. Αλεξάνδρα, η αλήθεια είναι ότι και από αυτό το πόρισμα και από αντίστοιχα πορίσματα, αυτό που βγαίνει ως συμπέρασμα είναι ότι η γραφειοκρατία είναι ο εχθρός του κράτους. Ακριβώς. Η γραφειοκρατία είναι ο εχθρός του κράτους, η ασυνεννοησία μεταξύ πολλών φορέων και λειτουργών επίσης εχθρός. Το ότι ο Έλληνας έχει εγκαταλείψει την Ήπεθρο δεν ενδιαφέρεται για εκείνη και όταν ενδιαφέρεται είναι για την άναρχη δόμησή της όπως είναι στο Μάτι. Έχουμε πάρει πολύ λάθος, Αλεξάνδρα, και τα φυσικά φαινόμενα και την κλιματική αλλαγή. Κυρίως όμως ότι αρνούμαστε να δεχτούμε ότι υπάρχουν ευθύνες, τις οποίες καλώς ή κακώς ένας υπεύθυνος πρέπει να τις απομυθεί. Αλεξάνδρα, σε ευχαριστούμε πολύ για το ρεπορτάζ. Επιστρέφουμε στο Μάκη Θεοδόση. Μάκη, μείναμε στο σημείο που ανέφερε στη συνάντησή σου με τον κύριο Κοντζιά. Διακόψαμε τη συνομιλία μας λόγω κακής επικοινωνίας. Μας ακούς αυτή τη στιγμή. Μια χαρά. Μια χαρά ακούω. Λοιπόν, έχουμε ελάχιστο χρόνο. Εντάχει, πες μας την ουσία. Εντάχει, λοιπόν, να συμπληρώσουμε σε τη δική του μίμηση ο κύριος θα αντιμετωπίσει αυτό που πρέπει ο κύριος Πάνος Καμένος, στο δικαστήριο δηλαδή τον Ήγο Κοτιά. Επίσης μας είπε ότι δεν πρόκειται να επανέλθει στο Υπουργείο Εξωτερικών ακόμα και αν λάβει πρόταση. Είναι πολύ μεγάλο θέμα αυτό. Δεν θέλει να γυρίσει πίσω και υπονόησε ότι έχει εντεταλμένη υπηρεσία ο Πάνος Καμένος και ίσως είναι αυτός που χρηματίζεται και όχι ο ίδιος όπως κατηγορήθηκε μέσω της κίνησης του Πράτο. Ελπίζω να μας άκουσες, Αλεξάνδρα. Ναι, σ' ακούω. Είναι μια κόντρα που έχει ξεκινήσει εδώ και πολύ καιρό. Εντάξει, για ένα τόσο σοβαρό θέμα να βγαίνουν συνέχεια αυτές οι δημόσιες συνομιλίες και αλλοκατηγορίες δεν είναι και καλύτερη εικόνα για την πολιτική σκηνή της χώρας μας. Συνέχισε, έχουμε περίπου ένα λεπτό, Μάκη, στη διάθεσή μας. Τα παραλυπόμενα, ναι, βεβαίως. Τα παραλυπόμενα της μέρας, να αναφέρουμε στην ομιλία του Ράρη ένα χαρακτηρισμό προς τον κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη, τον χαρακτήρισε μαξίλακα με ύψιλον. Ψάχναμε λοιπόν να βρούμε αυτή τη λέξη. Τελικά βρήκαμε ότι είναι σκυλή που γαυγίζει αλλά δεν δαγκώνει. Οπότε καταλαβαίνεις λοιπόν σε τι επίπεδο βρίσκεται η αντιπαράθεση αυτή τη στιγμή στο κοινοβούλιο. Μάλλον θα χρειαστούμε το λεξικό του Μπαμπινιώτη την επόμενη φορά για να καταφέρουμε να βρούμε τι λέει ο κάθε βουλευτής. Η αλήθεια είναι ναι, και τι αυτοσχεδιάζει εκείνη την ώρα. Πραγματικά είναι πολύ δύσκολο το έργο σας. Μάκη, να σε ευχαριστήσουμε. Ούτως ή άλλως τη Δευτέρα θα έχουμε ολοκληρωμένο ρεπορτάζ τόσο από τη Βουλή όσο και από το παρασκήνιο. Καλή συνέχεια στο έργο σου. Είναι μακρά η νύχτα σήμερα. Λοιπόν, μάλιστα, να σημειώσουμε ότι αυτή τη στιγμή θα ανέβουν σε λίγο κατά σειρά τόσο ο κ. Μητσοτάκης όσο και ο Πρωθυπουργός, ο οποίος θα κάνει παρέμβαση.
Λοιπόν, Μάκη Θεοδόση, σε ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσουμε όμως και τους τηλεθεατές μας που μας παρακολουθήσανε. Εδώ ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τη Δευτέρα στις 6. Με αρκετό ρεπορτάζ και πολλές ειδήσεις. Να περάσετε ένα καλό Σαββατοκύριακο και να έχετε ένα καλό απόγευμα.